Το επόμενο και τελευταίο για σήμερα. Σας ευχαριστώ όλους που μείνατε μέχρι τέτοια ώρα. Ελπίζω να μην παρατήκατε. Φαντάζομαι δεν φεύγουμε εδώ. Πού πήγε η Μελίνα? Μελίνα! Τι κάνουμε εδώ, φεύγει. Ένα λεπτό. Μπορούσε να. Την κράτησα για το τέλος. Δεν παίρνει μια ζωή, λοιπόν. Θέλω απλώς να πω ότι από 14,5 θέλω να πω. Από εδώ που τα λάθη, 13,5. Τόσο ήταν. Ξεκίνησε μαζί τραγούδι με μένα και έχει φτάσει εδώ. Ευχαριστώ πολύ, αρχικά. Επειδή είπατε πριν ότι είναι 20 χρόνια από το βίο. Δεν το κάνω πριν. Τι? Δεν πειράζει, δεν έχει σημασία. Και επειδή είσαστε καθηγητής μου τόσα χρόνια, όπως είπε ο κ. Μάκης, θα ήθελα και εγώ να πω... 5 είναι, μην προσπαθείτε να πείτε παιδιά σας, δεν πιάνεις κανέναν. Θα ήθελα και εγώ να πω ότι για όσους έχουν υπάρξει μαθητές του κ. Μάκη, νομίζω ότι καταλαβαίνουν πόσα πολλά μπορεί να τους μεταφέρει και όχι τόσο πολύ σε επίπεδο μόνο μουσικής θεωρίας, που είναι και το σημαντικό μεν,
Αλλά εγώ προσωπικά αυτό που πήρα ήταν μια τρομερή έμπνευση για τη μουσική. Δηλαδή δεν υπάρχει άνθρωπος που με έχει εμπνεύσει τόσο πολύ και μου έχει δείξει τι πάει να πει να το κάνεις αυτό με πάθος και με ζήλο. Και είναι από τα πιο πολύτιμα πράγματα που με έχουν διδάξει. Οπότε, εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ.